Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στην εταιρεία Σιμπισίδη. Σήμερα θα δούμε κάτι πάρα πολύ απλό που πάρα πολλοί παίχτες του μπιλιάρδου θέλουν να το μάθουν και έχει σχέση με το πώς τοποθετούμε ένα αντιδροτικό λάστιχο πάνω σε μία στέκα. Συνήθως τα αντιδροτικά λάστιχα είναι ενός τύπου, αν και τα τελευταία χρόνια, λαστιχένια δηλαδή, από καουτσούκ, ενώ τα τελευταία χρόνια έχουν βγει και άλλα λάστιχα τα οποία είναι από ύφασμα. Θα ξεκινήσουμε να δούμε το πώς τοποθετούμε ένα αντιδροτικό από καουτσούκ, που όπως είπαμε είναι και τα περισσότερα λάστιχα. Τώρα εγώ παίρνω μια κοινή στέκα, αν εισέχετε τη δικιά σας τη στέκα θα πρέπει να τη βιδώσετε το κοντάκι και το βλες για να γίνει ενιαία. Η διαδικασία είναι ότι τοποθετούμε το λάστιχο από πάνω προς τα κάτω, το αφήνουμε μέχρι να πάει σε ένα σημείο και να σφινώσει, δεν το φοβόμαστε. Εδώ οι περισσότεροι κάνουν το λάθος γιατί νομίζουν ότι θα πρέπει για να τοποθετήσουν το λάστιχο στο κάτω μέρος θα πρέπει να το τραβήξουν ή ότι θα πρέπει να βάλουν κάποιο άλλο λιπαντικό. Δεν είναι έτσι. Το λαστιχένιο αντιδροτικό μπαίνει πάντα κατά έναν τρόπο. Ποιος είναι ο τρόπος, θα το δούμε αμέσως τώρα. Είπαμε λοιπόν, βάζουμε το λάστιχο μέχρι ένα σημείο και μετά αυτό το οποίο έχουμε να κάνουμε είναι να ξεκινήσουμε να το τυλίγουμε από κάτω προς τα πάνω. Σαν μια μορφή donuts που λένε και οι ξένοι. Και εκεί που πρέπει να προσέξουμε λοιπόν και εδώ είναι που θα εστιάσετε είναι καθώς φέρνουμε το λάστιχο στο πάνω μέρος, εδώ είναι μια πάρα πολύ απλή κίνηση, θα το γυρίσουμε ανάποδα και θα επαναλάβουμε την διαδικασία πλέον από πάνω προς τα κάτω. Έχω λοιπόν γυρίσει το λάστιχο ανάποδα και το κατεβάζω. Η διαδικασία είναι ότι θα το κατεβάσουμε μέχρι το σημείο που θέλουμε και θα το ξανατυλίξουμε. Αναλόγως τον τύπο του λαστίχου, αν είναι ραβδωτό ή αν είναι χοντρό ή λεπτό, μπορεί να είναι λίγο πιο δύσκολο να το κατεβάσουμε προς τα κάτω. Μη σας ανησυχεί, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να το πιέσετε. Το κατεβάζω λοιπόν. Όσο και αντίσταση να βρω, θα συνεχίσω. Δεν χαλάει ούτε το λάστιχο ούτε τη στέκα, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να προσέξουμε σε ποιο σημείο θα θέλαμε το λάστιχο να ξεκινήσει. Εδώ λοιπόν έχω φτάσει στο επιθυμητό μου σημείο, αυτό έχει σχέση να κάνει με το που κατάμε με τη στέκα και πλέον τι θα κάνω, θα ξεκινήσω να ξετυλίγω το λάστιχο ανάποδα. Είναι μια πολύ απλή διαδικασία και έτσι τοποθετήσαμε το λάστιχο πάνω στη στέκα. Κάποιες λεπτομέρειες, αν εδώ πέρα στο κάτω σημείο δεν έχει ξετυλιχθεί σωστά, θα το κάνουμε έτσι λίγο με το δάχτυλό μας και θα βγει σωστά. Αν εδώ πέρα δεν έχει τυλιχθεί και σωστά και είναι λίγο, ας το πούμε, παράγωνο, αυτό που θα κάνουμε είναι ότι θα το ξανατυλίξουμε λίγο, θα το ξετυλίξουμε και σιγά σιγά το λάστιχο θα βρει την ίσια του εδώ μορφή. Το ίδιο θα κάνω και εδώ. Λοιπόν, και έτσι έχουμε τοποθετήσει το λάστιχο το αντιδροτικό. Αν για κάποιο λόγο θα θέλαμε να το βγάλουμε, η διαδικασία είναι ακριβώς ίδια. Ξεκινάμε. Τώρα παρακολουθούμε το πώς θα βγάζαμε το λάστιχο από τη στέκα. Θα πάμε λοιπόν μέχρι πάνω, θα το ξαναγυρίσουμε εδώ και καθώς θα το ξετυλίξουμε εδώ, το λάστιχο πλέον είναι έτοιμο να βγει. Ευχαριστούμε πολύ.